συνηθίζουμε κάθε χρόνο να αναλύουμε λίγο την ομιλία, κάθε φορά σε διαφορετικό γεωπολιτικό πλαίσιο. Φέτος μια ιδιαίτερη χρονική συγκυρία με τα όσα τεχταίνονται στην Ανατολική Μεσόγειο, δίπλα τον πόλεμο στην Γάζα και τον ρόλο που διεκδικεί να διαδραματίσει η Κύπρος. Θέλουμε να μας πείτε εσείς τι είναι αυτό που ξεχωρίζατε. Πρωτού πω ότι έχω εντοπίσει και παρατηρήσει επί της ομιλίας του Προέδρου, επιτρέψτε μου να κάνω ένα σύντομο σχόλιο, διότι παρακολουθώ καθημερινά την εκπομπή σας και θέλω να σας συγχαρώ, διότι αναδεικνύεται θέματα τα οποία πολύ σπάνια ακούμε στο ραδιόφωνο πια και είναι πολύ χρήσιμη και πολύ παραγωγική εκπομπή. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, επί του προκειμένου, βλέποντας τις αντιδράσεις σήμερα, κυρίως στο πλαίσιο αναρτήσεων και σχολιασμού σε μέσα ενημέρωσης, κοινωνικά δίκτυα και τις παραδοσιακές εφημερίδες, φαίνεται ότι η ομιλία του Προέδρου Χριστοβλίδη έχει θετικό πρόσημο. Έχει θετικό πρόσημο διότι μίλησε με τόλμη, είπε τα πράγματα με το όνομά τους και έθεσε με σαφήνεια τις προτεραιότητες και τους στόχους του όσον αφορά το Κυπριακό, αλλά και τον ρόλο της Κυπριακής Δημοκρατίας στο περιφερειακό σύστημα σχέσεων της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής. Η Κυπριακή Δημοκρατία επιδιώκει να είναι ένας χρήσιμος παραγωγικός εταίρος των κρατών της περιοχής και να συμβάλλει την αντιμετώπιση της τρέχουσας κρίσης στην Παλαιστίνη, μια περίπλοκη, δύσκολη κατάσταση η οποία απαιτεί ισορροπίες και στο μέτρο των δυνατοτήτων και της περιορισμένης ισχύς και επιρροής που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία. Νομίζω ότι πρέπει να επιδιώξει το ρόλο ο οποίος της αρμόζει και ιστορικά αλλά και γεωπολιτικά. Θεωρείτε πως η στενότερη συνεργασία την οποία οικοδομούμε εδώ και χρόνια με το Ισραήλ, με τα όσα γίνονται στη Γάζα και την εσωτερική αντιπολίτευση η οποία ασκείται στον Πρόεδρο για την προσέγγιση του με το Ισραήλ μπορεί να διαταράξει αυτόν τον ρόλο της Κύπρου? Όχι, δεν μπορεί να το διαταράξει, διότι οι σχέσεις είναι πάντοτε πολυεπίπεδες και έχουν πολλά στοιχεία. Υπάρχουν συμβολικά στοιχεία, υπάρχουν στοιχεία ουσίας, υπάρχουν ευαίσθητα θέματα συνεργασίας και ούτω καθεξής. Η Κυπριακή Δημοκρατία έχει αναγνωρίσει το κράτος της Παλαιστίνης αμέσως μετά την ανακήρυξή του και έκτοτε η Κύπρος διατηρεί και διπλωματική αποστολή στη Ραμάλα και υπάρχει και αντίστοιχη διπλωματική αποστολή της Παλαιστινικής Αρχής στην Κυπριακή Δημοκρατία. Υπάρχει διαρκή συνεισφορά της Κυπριακής Δημοκρατίας σε ανθρωπιστική βοήθεια και άλλος πώς συμβάλλει παραδοσιακά στην αντιμετώπιση του Παλαιστινιακού ζητήματος και η θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι παραδοσιακά υπέρ της λύσης δύο κρατών, δηλαδή της δημιουργίας ενός Παλαιστινιακού κράτους στο πλαίσιο και της ανάλυσης η οποία έχει γίνει ψες και από τον ίδιο τον Πρόεδρο αλλά και παραδοσιακά από όλους τους πρόεδρους της Κυπριακής Δημοκρατίας και το Υπουργείο Εξωτερικών κρατά μια σαφή σχέση. Τώρα, η στρατηγική συνεργασία Κύπρου-Ισραήλ βασίζεται στη νέα γεωπολιτική και αναπόφευκτα, κύριε Πούλαδε, το Κυπριακό δεν είναι πια όπως το γνωρίζαμε, δηλαδή μια ελληνοτουρκική διαφορά με μια διάσταση ενδοκυπριακή κοινοτική. Πλέον το Κυπριακό επηρεάζεται από τη γεωπολιτική κατάσταση στην περιοχή μας και η τουρκική παρουσία στην Κύπρο, δηλαδή τα τουρκικά στρατεύματα και η αναβάθμιση της παρουσίας σε επιθετικά μέσα από την Τουρκία δεν μένει απαρατήρητη, όχι μόνο από το Ισραήλ αλλά και από την Αίγυπτο και άλλα κράτη της περιοχής και αναπόφευκτα το Ισραήλ έχει, αν θέλετε, διπλή έγνοια για το τι συμβαίνει πια στην Κύπρο λόγω της νέας αυτοεπίθεσης της Τουρκίας, η οποία θέλει να ασκεί επιρροή, θέλει να έχει παρεμβατικό ρόλο στην περιοχή σε όλα τα κράτη τα οποία γειτονιάζουν με το Ισραήλ, δηλαδή τη Συρία, το Λίβανο, την Αίγυπτο, τη Λιβύη, αλλά και βαθύτερα στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και της Βόρειας Αφρικής, σε κράτη όπως η Κένια, το Σουδάν και ούτω καθεξής,
προσπαθεί να οικοδομήσει σχέσεις με κράτη του κόλπου, έχει πιο συστηματικές σχέσεις με το Κατάρ, έχει στρατιωτική παρουσία, οικοδομεί βάσεις. Άρα έχουμε μια Τουρκία η οποία επιδιώκει ηγεμονική παρουσία στην περιοχή και αυτό δεν συμβάλλει στην ασφάλεια του Ισραήλ. Μάλλον αντίθετα προκαλεί ζητήματα ασφάλειας για το κράτος του Ισραήλ, το οποίο στην περιοχή έχει κάποιους σταθερούς εταίρους όπως είναι η Ιορδανία και η Αίγυπτος, αλλά κράτη τα οποία να εμπιστεύεται πιο συστηματικά και ιστορικά είναι η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελλάδα. Άρα αυτή η σχέση επηρεάζει το Κυπριακό, αλλά οικοδομείται παράλληλα με το Κυπριακό και ανεξάρτητα με το Κυπριακό. Σε αυτή την εξίσωση μπορούμε να εντάξουμε και τις διευρυνόμενες σχέσεις που αναπτύσσει η Κυπριακή Δημοκρατία με την Ινδία. Το λέμε γιατί προχθές από το βήμα του Αγίου Ερντογάν αναφέρθηκε στο θέμα του Κασμίρ, κάτι το οποίο η Ινδία, από ό,τι είδαμε, ότι δεν το πήραν και πάλι με καλό μάτι. Καλούν την Ινδία να αναδείξει σε επίπεδο ΟΗΕ ως απάντηση το θέμα της Κύπρου. Χθες ο κύριος Κόμπος συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών της Ινδίας και έχουμε και την παρουσία της Ινδικής φρεγάτας στην Λεμεσό. Όλα αυτά πολλοί δεν θεωρούν ότι είναι τυχαία. Κοιτάξτε, ο επικεφαλής του Ινδικού κράτους ήταν στην Κυπριακή Δημοκρατία. Σωστά. Ο Ερντογάν συμπεριφέρεται εκδικητικά και δυσαρεστημένα σε ένα πλαίσιο διεθνών σχέσεων και διπλωματίας μηδενικού αφρίσματος. Και αυτό βεβαίως δεν είναι η καλή πρακτική, η συνήθις πρακτική στη διπλωματία και στις διακρατικές σχέσεις. Η Κυπριακή Δημοκρατία αναπτύσσει συνεργασία με την Ινδία, είναι αλήθεια, σε πάρα πολλούς τομείς. Στην άμυνα, στην ασφάλεια, αλλά κυρίως σε θέματα νέων τεχνολογιών και ανάπτυξης. Υπήρχε μια πρόσφατη αποστολή του Υφυπουργού Καινοτομίας αλλά και του επικεφαλής επιστήμονα της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ινδία, με πολύ έντονη παρουσία του κυρίου Σκουρίδη, ο οποίος απολάβει ιδιαίτερου σεβασμού στις χώρες αυτές, και έχουμε αρκετές δυνατότητες. Υπάρχει ενδιαφέρον από εταιρείες τεχνολογίας και ιδιαίτερα στο πεδίο της τεχνητής νοημοσύνης από Ινδούς να έρθουν στην Κύπρο, να συνεργαστούν με την Κυπριακή Δημοκρατία, και η Ινδία είναι μια αναδυόμενη δύναμη και μην ξεχνάτε ότι η Κύπρος εντάσσεται με τον ένα ή τον άλλον τρόπο στο μεγαλεπίβολο σχέδιο του IMEC, το οποίο ξεκινά από την Ινδία. Το IMEC είναι ένα έργο το οποίο προσπαθεί να οικοδομήσει ασφαλές διόδους εμπορίου από την Αίγυπτο μέχρι την Ευρώπη και πέρα από αυτήν, και στο πλαίσιο αυτών συνδέονται και πάρα πολλά έργα, όπως είναι και το έργο της ηλεκτρικής διασύνδεσης, το οποίο, αν μου επιτρέπετε κύριε Πούλα, δεν νομίζω ότι αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα. Θα ήταν το τελευταίο ερώτημα. Εάν σας ικανοποίησε η συνάντηση η οποία έκανε ο Χριστοδουλίδης με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον Μητσοτάκη, τα μηνύματα που έστειλαν, και αν σε κάποιο βαθμό ξεπερνάμε αυτή την κρίση που δημιουργήθηκε και με συμβολή των μέσων ενημέρωσης και από την Κύπρο και από την Ελλάδα σε σχέση με την ηλεκτρική διασύνδεση. Κοιτάξτε, στην περίπτωση της ηλεκτρικής διασύνδεσης παρουσιάστηκε μια, κατά την άποψή μου, αδικαιολόγητη ανυπομονησία από κάποιους κύκλους στην Αθήνα, οι οποίοι προκάλεσαν ένταση αχρίαστα. Η Κυπριακή Δημοκρατία ουδέποτε αρνήθηκε τις υποχρεώσεις της. Από την άλλη υπάρχουν ζητήματα τα οποία πρέπει να συζητηθούν, και καλώς έγινε η συνάντηση, καλώς έγινε η διακήρυξη μεταξύ του Χριστοδουλίδη και του Μητσοτάκη. Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο ζητήματα. Υπάρχει το ρυθμιστικό ζήτημα, και το ρυθμιστικό ζήτημα είναι ο διακανονισμός των ετήσιων οφειλών της Κυπριακής Δημοκρατίας προς τον ΑΔΜΙΕ, όπου είναι 25 εκατομμύρια για 5 χρόνια κατά τη διάρκεια υλοποίησης του έργου. Και υπάρχει και το γεωπολιτικό ζήτημα, που το γεωπολιτικό ζήτημα είναι να συνεχιστούν οι εργασίες βυθομέτρησης και χαρτογράφησης της πορείας πόντισης, δυνητικής πόντισης του καλωδίου, που αυτό είναι ευθύνη
του φορέα υλοποίησης και της ελληνικής κυβέρνησης. Όπως γνωρίζετε, από πέρσι, ενώ είχε καταβάλει η Κυπριακή Δημοκρατία την οφειλή της, είχαν ανασταλεί εργασίες βυθομέτρησης και υπάρχει μία αναποφασιστικότητα, παρόλο που έχει διακηρυχθεί έντονα, θα έλεγα, και από τον Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδας και από τον Υπουργό Άμυνας ότι θα συνεχιστούν οι εργασίες και θα ολοκληρωθούν. Εν τούτης φαίνεται, και αυτόν καταλαβαίνω, ότι από πλευράς ελληνικής κυβέρνησης υπάρχει επιδίωξη να γίνει κάποιο είδους συνεννόηση ή εν πάση περιπτώσει να γίνει μια προσπάθεια συνεννόησης με την Τουρκία, και ήταν ένα από τα θέματα στην ατζέντα της συνάντησης Μητσοτάκη-Ερντογάν που ακυρώθηκε. Και ο λόγος που ακυρώθηκε, ένας από τους λόγους που ακυρώθηκε αυτή η συνάντηση ήταν ότι ο Ερντογάν θεώρησε ότι δεν έπρεπε να έχει μια συνάντηση με τον Μητσοτάκη πριν δει τον Τραμπ, διότι όντως άρχισε η Τουρκία να αξιολογεί διαφορετικά τις δυνατότητες επιρροής που έχει αναπτύξει η Ελλάδα στα κανάλια επιρροής στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και καταλαβαίνετε ότι είναι μια δίωδος, μια διέξοδος η οποία σίγουρα θα επιδιωχθεί από την Αθήνα, διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής στηρίζουν το έργο της ηλεκτρικής διασύνδεσης Ελλάδας, Κύπρου και Ισραήλ. Να μην ξεχνάμε ότι το έργο αυτό αφορά και το Ισραήλ, το οποίο έχει εκδηλώσει με σαφήν τρόπο το ενδιαφέρον του για το καλό της ηλεκτρικής διασύνδεσης. Ήταν πριν μερικούς μήνες ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης στο Ισραήλ και οι Ισραηλινοί είχαν θέσει αυτό το ζήτημα ότι τους ενδιαφέρει αυτόν. Υπάρχει οικονομική διάσταση, την οποία δεν πρέπει να υποτιμούμε, και εδώ ο Υπουργός Οικονομικών της Κύπρου έχει δίκιο, διότι η κυπριακή οικονομία δεν μπορεί να εκτεθεί σε έργα τα οποία συνιστούν μεγάλη συνεισφορά δυσανάλογη των δημοσιονομικών δυνατοτήτων. Βλέπετε ότι μόλις χθες έχουμε λάβει ειδοποίηση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να επιστρέψουμε 67 εκατομμύρια, παρόλο που η κυπριακή οικονομία είναι πλεονασματική και υπάρχουν αποθέματα, οι δυνατότητες της είναι περιορισμένες και είναι μια οικονομία μικρή και ευάλωτη στην διεθνή αστάθεια. Επομένως πρέπει να λαμβάνονται υπόψη όλα αυτά. Σίγουρα μετά τη συνάντηση Χριστοδουλίδη-Μητσοτάκη νομίζω ότι θα πρέπει να σταματήσουν οι δηλώσεις και από την Αθήνα και από τη Λευκοσία και να επικεντρωθούμε στην ουσία. Η Κυπριακή Δημοκρατία να καταβάλει την οφειλή της και η Αθήνα να προχωρήσει με τις εργασίες βυθομέτρησης. Μάλιστα. Κύριε Κέντα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση και την ανάλυση. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Αυτά από τον Γιώργο τον Κέντα σε σχέση με την ομιλία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας στον ΟΗΕ και τα διάφορα άλλα περιφερειακά ζητήματα. Πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.